Η Παρθένος σήμερον των υπερουσίων τίκτη και ηγείτο σπήλαιον το απρόσιτο προσάγει άγγελοι μεταποιημένων δοξολογούσιν μάγιδεν μετα αστέρος οδηπορούσιν δήμας γαρε γεννήθη παιδίον νέων ο προαιών ο Θεός. Θεολογούμε με τρόπο αμετάθετο και δογματικό. Ψάλουμε με ήχο καθαρό και πανηγυρικό το απολυτίκιο θεολόγημα της Άγιας ημέρας. Η γέννησή Σου, Κύριε και Θεέ μας, ξημέρωσε στον κόσμο το φως της αληθινής γνώσης. Από αυτή τη γνώση και τη σοφία οδηγημένοι, εκείνοι που μέχρι τότε τα αστέρια ελάτρευαν, διδάχθηκαν να προσκυνούν εσένα, τον ήλιο της δικαιοσύνης.